Στέφανε, MVP το συνδύασες και με μία νίκη που επιτρέπει στον ΠΑΟΚ να αυξήσει τη διαφορά και φυσικά να παραμείνει πρώτος. Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά, γιατί δώσαμε ό,τι είχε ο καθένας στον αγωνιστικό χώρο. Ξέραμε ότι αυτό το παιχνίδι θα έχει πολλές δυσκολίες. Και αυτό πιστεύω ότι είδαμε περισσότερο και στο δεύτερο παιχνίδι. Υπάρχει κούραση από τα συνεχόμενα παιχνίδια, αλλά είμαστε υποχρεωμένοι σε κάθε παιχνίδι να τα προσθέτουμε και να πετυχαίνουμε τις νίκες. Στέφαν, ήταν ένας αγώνας διαφορετικός από τους άλλους. Πιο λίγες φάσεις, πιο ρυθμός, πιο αργός, το επιδιώξατε, ήταν σχέδιο ή βγήκε στο παιχνίδι? Όχι, βγήκε στο παιχνίδι, κοιτάμε τον αντίπαλο, είδαμε βίντεο, τα δυνατά σημεία και τα δυνατά του. Πιστεύω ότι μπήκαμε στο παιχνίδι όχι τόσο καλά, χάσαμε πολλές μονομαχίες και σε ένα τέτοιο δύσκολο παιχνίδι οι μονομαχίες παίζουν σημαντικό ρόλο. Στο δεύτερο ημίχρονο βελτιωθήκαμε λίγο και καταφέραμε να πετύχαμε αυτή τη νίκη. Στέφανε, αυτά τα δύο γκολ ανεβάζουν την τελική σου παραγωγικότητα συνολικά. Έχεις φτάσει στα 52 γκολ συνολικά στο πρωτάθλημα και αν δεν κάνω λάθος, τα 10 γκολ της φετινής σεζόν σε όλες τις διοργανώσεις. Θέλεις να πεις κάτι για αυτό? Τα γκολ μου τα αφιερώνω στην οικογένειά μου, στους παίκτες μου, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα πετύχανα κάποιο τέρμα. Μακάρι η συνέχεια να είναι ανάλογη και να καταφέρουμε στο τέλος να πανηγυρίσουμε. Μίλησες για κούραση. Τέτοιες νίκες σας τονώνουν να ξεχάσετε, να αφήσετε την κούραση πίσω και να. Γιατί υπάρχουν δύσκολα παιχνίδια, τώρα παίζετε με τη Φιωρεντίνα, παίζετε με τον Παναθηναϊκό. Σίγουρα όταν τελειώσαν δύο δύσκολα παιχνίδια εκεί στο ΣΥΝ 5 από το δεύτερο, σίγουρα δεν σκέφτεσαι καθόλου την κούραση. Απλά από αύριο θα κοιτάξουμε το επόμενο παιχνίδι που είναι στην Ιταλία για να μπορέσουμε να πετύχουμε και εκεί ένα θετικό αποτέλεσμα. Το ΣΥΝ 5 δίνει το δικαίωμα έτσι για όνειρα. Πώς το βλέπετε οι παίκτες της ομάδας? Εντάξει, πιστεύω ότι ο κάθε ποδοσφαιριστής στην άκρη του μυαλού του κάνει όνειρα. Δεν είναι κακό να κάνεις όνειρα. Το θέμα όμως είναι στο τέλος του πρωταθλήματος αυτά τα όνειρα να το πραγματοποιήσουμε. Απλά πλέον ο coach έχει ένα μότο. Το Μάιο να είμαστε καλά. Η κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος τελειώνει τον Απρίλιο. Μήπως πρέπει να το αλλάξετε? Το ρωτήσω του coach. Απλά εμείς κρατάμε χαμηλά τα κεφάλια, πολλή δουλειά στις προπονήσεις. Και πιστεύω ότι όπως λέει και ο coach, το Μάιο να είμαστε καλά. Να κάνω και εγώ μια ερώτηση τελευταία. Πιστεύεις ότι η διαφορά που έχει ο ΠΑΟΚ σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια είναι απλά ότι κερδίζει μακριά από την Τούμπα και ίσως ήταν αυτό που του έλειπε για να χτυπήσει να πάρει ένα πρωτάθλημα? Σίγουρα τα παιχνίδια εκτός τα μικρά παιχνίδια μέσα εισαγωγικά πιστεύω ότι σε βγάλουν τον πρωταθλητή. Εμείς καταφέρουμε σε δύσκολες έδρες, καταφέρουμε να παίρνουμε διπλά που άλλες χρονιές δεν καταφέρουμε να πάρουμε.